Στο σημερινό βίντεο θα αμβλύνουμε λίγο τη θεματολογία του καναλιού και θα εξετάσουμε ένα θέμα με σαφείς ιστορικές προεκτάσεις που όμως έχει αντίκτυπο στο σήμερα και το βρίσκουμε μπροστά μας πολύ συχνά σε συζητήσεις περί των ελληνοτουρκικών θεμάτων και των διεθνών σχέσεων. Όπως σε παλαιότερο βίντεο λοιπόν είχαμε εξετάσει το θέμα της αποστρατικοποίησης των ελληνικών νησιών του Αιγαίου, σήμερα θα δούμε το ζήτημα της επέκτασης των χωρικών μας υδάτων από τα 6 στα 12 ναυτικά μίλια. Αφορμή για αυτό το βίντεο ήταν τα πολλά μηνύματα που έλαβα από φίλους του καναλιού, οι οποίοι ήθελαν να λάβουν συγκεντρωμένα περισσότερη πληροφόρηση επί του θέματος χωρίς πολιτικούς ή νομικούς αντιπερισπασμούς, με σκοπό να σχηματίσουν τη δική τους άποψη. Αποφάσισα λοιπόν να κάνω αυτό ακριβώς, αντλώντας πληροφορίες από τις διεθνείς συνθήκες του παρελθόντος και από τις πιο συχνές πρακτικές άλλων χωρών σε τυχόν παρόμοιες διενέξεις σε όλη τη σύγχρονη ιστορία. Τα ευρήματα αυτής της αναζήτησης θα σας τα παρουσιάσω ευθύς αμέσως, παρουσιάζοντας ταυτόχρονα τις θέσεις της Ελλάδας αλλά και της Τουρκίας, γιατί όταν μιλάμε για αναζήτηση της αλήθειας, η αντικειμενικότητα πρέπει να είναι από τα πρώτα εργαλεία. Πάμε αμέσως να ξεκινήσουμε. Αρχικά πρέπει να τονίσουμε ότι η μόνη διεθνή σύμβαση που υπάρχει σχετικά με το δίκαιο της θάλασσας είναι η Σύμβαση των Ηνωμένων Εθνών που υπεγράφει στο Montego Bay στις 10 Δεκεμβρίου του 1982. Σε αυτή τη σύμβαση, στο άρθρο 3, αναφέρεται ξεκάθαρα το εύρος της χωρικής θάλασσας κάθε κράτους. Αναφέρεται συγκεκριμένα ότι κάθε κράτος έχει το δικαίωμα να καθορίσει το εύρος της χωρικής του θάλασσας. Το εύρος αυτό δεν υπερβαίνει τα 12 ναυτικά μίλια, μετρούμενα από γραμμές βάσεως καθοριζόμενες σύμφωνα με την παρούσα σύμβαση. Είναι ξεκάθαρο λοιπόν ότι κάθε χώρα μπορεί χωρίς να ρωτήσει κανέναν να οριοθετήσει τα χωρικά της ύδατα όσο θέλει μέχρι τα 12 ναυτικά μίλια. Τι γίνεται λοιπόν με το ζήτημα Ελλάδας και Τουρκίας? Το πρώτο επιχείρημα που χρησιμοποιούν οι υποστηρικτές της θέσης ότι η Ελλάδα δεν πρέπει να επεκτείνει τα χωρικά της ύδατα είναι ότι η Τουρκία δεν έχει υπογράψει τη σύμβαση αυτή. Πράγματι, η Τουρκία είναι μία από τις 15 χώρες που δεν έχουν υπογράψει τη σύμβαση. Αυτό όμως ουσιαστικά δεν έχει καμία σημασία, γιατί η σύμβαση αυτή είναι το νομικό αποτέλεσμα των εθιμικών κανόνων που ίσχυαν έτσι κι αλλιώς για πολλές δεκαετίες. Δηλαδή, η σύμβαση του Montego Bay ήρθε να αντικαταστήσει μια παλιότερη εθιμική έννοια του 17ου αιώνα, αυτή της ελευθερίας των θαλασσών, στην οποία είχε καθιερωθεί πως ύδατα κυριαρχίας των κρατών ήταν ως τα 3 ναυτικά μίλια. Πρακτικά όμως, λόγω των προκλήσεων που δημιουργήθηκαν με το πέρασμα των ετών, οι χώρες άρχισαν να επεκτείνουν τα χωρικά τους ύδατα και τελικά, χωρίς κάποια συμφωνία, μέχρι το 1967, 15 χρόνια πριν από την υπογραφή της σύμβασης δηλαδή, μόνο 25 χώρες είχαν διατηρήσει τα 3 ναυτικά μίλια ως όριο, 66 είχαν επεκτείνει την κυριαρχία τους στα 12 ναυτικά μίλια, ενώ 8 χώρες την είχαν επεκτείνει στα 200 ναυτικά μίλια. Στην ουσία δηλαδή, η Σύμβαση των Ηνωμένων Εθνών ήρθε να διατυπώσει σε νόμο και να οριοθετήσει αυτό που έτσι κι αλλιώς ίσχυε. Άλλωστε και το Διεθνές Δικαστήριο στην κρίση του επί της υπόθεσης για την υφαλοκρηπίδα της Βόρειας Θάλασσας τόνισε ότι για να θεωρηθεί μια πρακτική ως εθιμικός κανόνας απαιτούνται 3 πράγματα. Πρώτο, η πρακτική οφείλει κατά κανόνα να είναι συχνή και εκτεταμένη, πράγμα που τα 12 ναυτικά μίλια όπως είδαμε παραπάνω είναι και τα 2. Δεύτερον, να λαμβάνει η χώρα επί μακρό χρονικό διάστημα και επίσης όπως είδαμε τα 12 ναυτικά μίλια άρχισαν να λαμβάνουν χώρα από τον 17ο αιώνα και τρίτον, να είναι σχετικά ομοιόμορφη και συνεπής. Και φυσικά, με 168 χώρες να έχουν ψηφίσει την ίδια σύμβαση, δεν υπάρχει αμφιβολία επ' αυτού. Επομένως, νομίζω ότι το επιχείρημα πως επειδή η Τουρκία δεν έχει υπογράψει τη σύμβαση δεν οφείλει να τηρεί και κάποιους κανόνες, φαίνεται να μην ευσταθεί. Πάμε τώρα στο επιχείρημα της Τουρκίας ότι αν η Ελλάδα επεκτείνει τα χωρικά της ύδατα σε 12 ναυτικά μίλια, το Αιγαίο θα μετατραπεί σε ελληνική λίμνη, θίγοντας έτσι τουρκικά ζωτικά συμφέροντα. Εδώ πρέπει να δούμε ποια είναι τα ζωτικά συμφέροντα της Τουρκίας που υποτίθεται ότι θίγονται. Αν η Ελλάδα επεκτείνει τα χωρικά της ύδατα στα 12 ναυτικά μίλια, το ίδιο μπορεί κάλλιστα να κάνει και η Τουρκία, όπως έχει ήδη κάνει μάλιστα στον Εύξηνο Πόντο. Για να το πούμε πιο αναλυτικά, με το σημερινό καθεστώς των 6 ναυτικών μιλίων, η χώρα μας κατέχει το 43,3% του αρχιπελάγους και η Τουρκία το 7,5%, ενώ τα υπόλοιπα αποτελούν διεθνή ύδατα. Αν και οι δύο χώρες πάνε στα 12 ναυτικά μίλια, η Ελλάδα θα κατέχει το 71,2% και η Τουρκία το 8,7%, μια μικρή μεν, αλλά αύξηση της κυριαρχίας της. Και μια αύξηση κυριαρχίας σε καμία περίπτωση δεν μπορεί να θεωρηθεί ζημιά στα ζωτικά συμφέροντα κάποιας χώρας. Μα τώρα θα μου πείτε η Ελλάδα όμως θα αποκτήσει πολύ μεγαλύτερο ποσοστό.
Πράγματι είναι έτσι, αλλά να μην ξεχνάμε ότι στα ελληνικά νησιά κατοικεί το 13,88% του πληθυσμού της Ελλάδος, ενώ στα νησιά της Τουρκίας μόλις το 0,018% του πληθυσμού της. Στο θέμα της ναυσιπλοείας τώρα, που αν περιοριστεί μπορεί να χαρακτηριστεί ως ζημιά ζωτικών συμφερόντων, πρέπει να αναφέρουμε ότι η σύμβαση του Montego Bay στο άρθρο 17 προβλέπει την αυλαβή διέλευση, δηλαδή διέλευση εντός χωρικών υδάτων άλλης χώρας, χωρίς οπλισμό ή απειλητικές διαθέσεις, και στο άρθρο 38 την πορεία διέλευσης, δηλαδή την ελευθερία της ναυσιπλοείας και της υπέρπτυσης μόνο για το σκοπό του συνεχούς και ταχαίως διάπλου του στενού μεταξύ ενός τμήματος ανοιχτής θάλασσας ή μιας αποκλειστικής οικονομικής ζώνης και ενός άλλου τμήματος ανοιχτής θάλασσας ή μιας αποκλειστικής οικονομικής ζώνης. Επομένως, όπως γίνεται φανερό, η τουρκική ναυσιπλοεία δεν θα έχει κανένα πρόβλημα. Το επόμενο επιχείρημα της Τουρκίας είναι ότι χρειάζεται συνένεση των παράκτιων κρατών για ενέργειες σε κλειστές ή μη κλειστές θάλασσες. Σύμφωνα με το άρθρο 122 της Σύμβασης για το Διεθνές Δίκαιο της Θάλασσας, το Αιγαίο όντως αποτελεί κλειστή ή μη κλειστή θάλασσα. Σύμφωνα με το άρθρο 123 όμως, τα παράκτια κράτη σε τέτοιες θάλασσες θα πρέπει να συνεργάζονται μεταξύ τους αποκλειστικά σε θέματα προστασίας του περιβάλλοντος, αλληλείας και διαχείρισης των ζώντων πόρων και θαλάσσιας επιστημονικής έρευνας και όχι στην άσκηση άλλων δικαιωμάτων. Σε ένα ακόμη επιχείρημά της, η Τουρκία ισχυρίζεται ότι συστηματικά και επίμονα αρνείται το δικαίωμα επέκτασης των ελληνικών χωρικών υδάτων στα 12 ναυτικά μίλια και έτσι θα μπορούσε να θεωρηθεί με το νομικό όρο του επίμονου αντιρρησία, έναντι του οποίου δεν ισχύει ο γενικός εθιμικός κανόνας. Η Τουρκία όμως σε καμία περίπτωση δεν μπορεί να θεωρηθεί έτσι, αφού όπως είπαμε, εκτός από τις πολλές δηλώσεις υπέρ της επέκτασης που έχει κάνει, έχει ήδη επεκτείνει τα χωρικά της ύδατα στον εύξηνο πόντο σε 12 ναυτικά μίλια, χωρίς βέβαια να ζητήσει τη συγκατάθεση των γειτονικών της χωρών. Σε ένα τελευταίο επιχείρημα, η Τουρκία ισχυρίζεται ότι οι ελληνικές θέσεις διακρίνονται από ασυνέπεια, καθώς στις προηγούμενες διασκέψεις του ΟΗΕ για το δίκαιο της θάλασσας το 1958 υποστήριζε τα 3 ναυτικά μίλια ως όριο των χωρικών υδάτων και τα 6 ναυτικά μίλια το 1960. Πράγματι, η Ελλάδα παλιότερα είχε ταχθεί υπέρ της μεγαλύτερης δυνατής ελευθερίας στις θάλασσες και κατά του ορίου των 12 ναυτικών μιλίων. Αυτό το είχε κάνει για να μην εμποδίζεται ο μεγάλος στόλος των ελληνικών ποντοπόρων πλοίων, δεδομένου ότι τότε δεν είχε δημιουργηθεί ακόμα η έννοια της διέλευσης transit που είπαμε προηγουμένως. Από τη στιγμή της δημιουργίας της όμως, το ζήτημα λύθηκε και έτσι η Ελλάδα τελικά υπέγραψε τη σύμβαση. Όπως μπορούμε να διακρίνουμε από τις διεθνείς συμβάσεις και τις εθιμικές πρακτικές, μπορούμε να βγάλουμε πολλά συμπεράσματα σχετικά με το αν η χώρα μας δικαιούται να επεκτείνει τα χωρικά της ύδατα στα 12 ναυτικά μίλια. Φυσικά, η ανεξάρτητη μελέτη καθενός από εσάς μπορεί να προσφέρει ακόμη περισσότερα συμπεράσματα. Κάπου εδώ να πούμε ότι σε αυτό το βίντεο εξετάσαμε το νομικό ζήτημα της επέκτασης και όχι το αν είναι δίκαιη ή ηθική μια τέτοια πράξη, δεδομένου ότι αυτό είναι ένα πολιτικό ζήτημα και ο καθένας θα το κρίνει ανάλογα με τις πολιτικές του πεποιθήσεις. Στο σημείο αυτό, το σημερινό βίντεο φτάνει σιγά σιγά προς το τέλος του. Πείτε μου κι εσείς ελεύθερα τη γνώμη σας στα σχόλια και μέχρι το επόμενο βίντεο μπορείτε να επισκέπτεστε την ιστοσελίδα που έχουμε φτιάξει για να διαβάσετε πολλά ενδιαφέροντα άρθρα και να μας βρείτε στα social media αν θέλετε να έχουμε μια πιο άμεση επικοινωνία.